Φύλαξη και καλά. Ναι. Καινούριος. Έχω κάτι μέρες. Φαίνεται, έχεις ευαισθησίες. Νόντας. Θεία, πήρε στρογιάδες μου. Για κοίτα. Έκανες ευχή. Όπα, κοίτα. Τι ρε. Τάσο! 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 Ένα γιατρό! Αν μεταφερθεί θα γίνει καλά. Κάνε κάτι. Δεν μπορεί να κάνεις κάτι. Τόσο κόσμο ξέρει στα νοσοκομεία. Θα σ' άφηνε ένα ποτέ έτσι ο Τάσος, τα πάντα θα έκανε για σένα ο αδελφός σου. Τι μαλακίες κάνεις, ρε. Τι κάνεις, ρε. Και τι κάνω, ρε, πήγε γυναίκα του μέσα και περιμένω τόση ώρα. Ψέματα, ψέματα! Κούλα μου, μπαμπάς, δεν θα ξυπνήσει, αγάπη μου. Νίκη, Καρδιά μου. θέλουμε βοήθεια, σου λέω. Είμαστε πνιγμένοι στα χρέη, θα μας πάρουν το σπίτι, το καταλαβαίνεις. Πόσο καιρό έχω. 40 μέρες. Εκτός και αν κάνετε ρύθμιση. Υπάρχει ένας δικηγόρος που μπορεί να σε βοηθήσει. Ειδικεύεται στα ιατρικά, αλλά. Εσύ καταλαβαίνεις ότι δεν έφταγα. Ήσουν εκεί μαζί μου. Είχαμε πει να δίνω πληροφορίες, Νοντά. Όχι να λέω ψέματα. Θα σε καλέσει θες δεν θες. Ήσουνα μπροστά, έτσι λειτουργεί ο νόμος. Κώστα, θα με βοηθήσεις.